Οδηγίες παρασκευής soft παγωτού, βανίλια, σοκολάτα και γιαούρτι, Gelato Biz. Βάζουμε στον κάδο 2,2 λίτρα νερό, φρέσκο νερό σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, όχι παγωμένο. Ανοίγουμε ένα σακουλάκι Gelato Biz του 1 κιλού. Εισάγουμε το περιεχόμενο στον κάδο. Ανακατεύουμε αρκετά καλά ώστε να ομογενοποιηθεί πλήρως. Σε αυτό το δείγμα υπάρχει γιαούρτι παγωτό. Βλέπουμε ότι σε λιγότερο από 1 λεπτό έχει γίνει πλήρως υγρό. Βεβαιωνόμαστε ότι δεν υπάρχουν εσβόλοι μέσα, γι' αυτό και το νερό θα πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου, όχι κρύο νερό. Μεταφερόμαστε στη μηχανή, ανοίγουμε το καπάκι και τοποθετούμε το διακόπτη στην πρώτη ένδειξη που είναι wash λειτουργία. Ακούμε το χαρακτηριστικό ήχο που ξεκινάει το μοτέρ της μηχανής να λειτουργεί και σε αυτή τη λειτουργία εισάγουμε το μείγμα που έχουμε ετοιμάσει μέσα στον κάδο που βρίσκεται ακριβώς στο πάνω μέρος της μηχανής. Η μηχανή εξακολουθεί να είναι σε wash mode, σε wash λειτουργία, ακριβώς για να μπορεί να λειτουργεί το μοτέρ, το οποίο θα πρέπει να τραβάει κάποιο μείγμα και να ξεκινάει η προετοιμασία του soft παγωτού μας. Βλέπουμε εδώ στην τρύπα ότι καθώς κατεβαίνει στο κάτω μέρος που ψύχει το προϊόν, βγαίνει αέρας και έχουμε τη δυνατότητα να ρυθμίζουμε και την οπή, την τρύπα που υπάρχει σε αυτόν ακριβώς εδώ τον κοχλία. Η μηχανή παραμένει στη λειτουργία mode για 2-3 λεπτά. Προκειμένου να προλάβει να περάσει σε αυτή τη λειτουργία που δεν έχει ακόμα ξεκινήσει να ψύχει μείγμα στο κεντρικό μέρος της μηχανής, όπου ξεκινάει να κάνει την κατάψυξη και την προετοιμασία του παγωτού. Βλέπουμε ότι σχεδόν έχει σταματήσει να βγάζει, οπότε καταλαβαίνουμε ότι έχει περάσει μείγμα στο κάτω μέρος της μηχανής και γυρνάμε το διακόπτη στη λειτουργία soft. Μπορούμε να επιλέξουμε soft ή hard και ακούμε ότι ξεκινάει η μηχανή να προετοιμάζει το παγωτό. Περιμένουμε περίπου 6 λεπτά για την παραγωγή του παγωτού και θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο πώς εξάγεται το παγωτό και πώς πλένεται ο κάδος μετά τη χρήση του.